ο εν σαρκός άγγελος των προφήτων ικρυπής, ο δεύτερος πρόδρομος της παρουσίας Χριστού, Ηλίας ο ένδοξος, άνωθεν καταπέμψας, Ελισαίο την χάριν, νόσους αποδιώκει και λεπρούς καθαρίζει, διώκε της τιμώσιν αυτών βρίαματα. Ήθελα να ρωτήσω για τον προφήτη Ηλία και να μας λέγατε μερικά πράγματα, γιατί τώρα που ήταν η γιορτή του διάβασα από το Συναξάρι στο τροπάρι ο δεύτερος πρόδρομος της παρουσίας Χριστού. Γιατί τον λέμε ο δεύτερος, ο Άγιος Ιωάννης ο πρόδρομος ήταν δεύτερος, πρώτος ήταν ο Ηλίας. Γιατί τον ονομάζει ο δεύτερος πρόδρομος της παρουσίας Χριστού? Εσείς το παρουσιάζετε χρονολογικά. Η Εκκλησία το ψάλλει με την σειρά που θα γίνει. Δηλαδή, ο πρώτος πρόδρομος, ο Τίμιος πρόδρομος, εσήμανε την παρουσία του Χριστού, ότι ο Θεός έγινε άνθρωπος. Ο τρόπος που ο προφήτης Ηλίας άφησε τα εγκόσμια είναι τρόπος που θα πραγματοποιηθεί κατά τη Δευτέρα παρουσία. Δηλαδή, τι θα πει αυτό? Ο Απόστολος Παύλος λέγει «Ου πάντες αποθανούμεθα, πάντες αλλαγισόμεθα». Δεν θα πεθάνουμε όλοι, αλλά όλοι θα αλλάξουμε. Τι θα πει να αλλάξουμε? Θα αλλάξουμε την κατάσταση της φθοράς με την κατάσταση της αυθαρσίας. Γιατί δεν θα πεθάνουμε όλοι? Γιατί όταν έρθει ο Χριστός κατά τη Δευτέρα του παρουσία θα υπάρχουν επιζώντες. Αυτοί οι επιζώντες δεν θα πεθάνουν, αλλά θα αρπαγούν εις απάντηση του Κυρίου εις αέρα, λέει ο Άγιος Απόστολος Παύλος. Εις απάντηση του Κυρίου εις αέρα, και ενώ θα αναλαμβάνονται στον αέρα, θα γίνει στον αέρα η αλλαγή τους από τη φθορά στην αυθαρσία. Αυτό το προεικόνισε ο προφήτης Ηλίας. Αυτό που θα γίνει ήδη πραγματοποιήθηκε σε εκείνον και είναι δεύτερος πρόδρομος, γιατί είναι της Δευτέρας παρουσίας αυτή η κατάσταση. Η πρώτη παρουσία έγινε επί του Τιμίου Προδρόμου. Ο τρόπος που θα υποδεχθεί το Χριστό εκείνος που θα ζει την εποχή που θα γίνει η Δευτέρα παρουσία έγινε στο πρόσωπο του προφήτη Ηλία. Δηλαδή, με έναν λόγο, όλη η ένσαρκος οικονομία μέχρι και τη Δευτέρα παρουσία έχει πραγματοποιηθεί στην Παλαιά Διαθήκη. Και γι' αυτό οι Εβραίοι ενέχονται, διότι έχουν στοιχεία τα οποία εδίδαξε ο Χριστός, τα έχουν στοιχεία στην πίστη τους και τα έχουν αφήσει στην άκρη ή τους έχουν δώσει άλλη σημασία. Δεν υπάρχει τίποτε που θα γίνει που δεν έχει πραγματοποιηθεί ήδη στην Παλαιά Διαθήκη. Ακόμη και της Δευτέρας παρουσίας τα γεγονότα πραγματοποιηθήκαν στο πρόσωπο του προφήτου Ηλία. Είναι την ώρα στη μεταμόρφωση. Εδιδάχθηκαν, μάλλον είδαν πρόσωπο προς πρόσωπο ποιος είναι αυτός για τον οποίο μιλούσαν, ποιος είναι ο νομοθέτης, ποιος είναι αυτός που ακούγαν τη φωνή του, ποιος είναι αυτός που είδαν τα οπίστια του όπως ο Μωυσής. Τον είδανε πρόσωπο προς πρόσωπο. Θέωσες εκείνη την ώρα το πλήρωμα. Τώρα
Λένε κάποιοι ότι θα έρθει ο προφήτης Ηλίας να μαρτυρήσει. Αυτό δεν υπάρχει πουθενά. Εάν θέλει ο Θεός να τον στείλει στη γη για να παρουσιαστεί, αυτό είναι άλλο θέμα. Αλλά όχι θα έρθει να μαρτυρήσει. Έχει τελειοποιηθεί ο προφήτης Ηλίας. Έχει παγιωθεί, έχει αλλάξει η κατάσταση του από τη φθορά σε αυθαρσία. Δεν μπορεί να ξαναγίνει φθαρτός. Εάν θα έρθει κάποιος με το πνεύμα του προφήτη Ηλία, τόσο δηλαδή δυνατός προφήτης, ή θα έρθει και ο ίδιος, ο γέροντας μας είπε ότι θα εμφανίζονται, παιδί μου, λέει, οι άγιοι στους ανθρώπους. Θα εμφανίζονται. Δεν είναι αυτό παράξενο, ούτε απίθανο ή δύσκολο για το Θεό να γίνει, αλλά όχι ότι θα ξαναμαρτυρήσουν οι άγιοι. Ορίστε. Ο Άγιος Ιωάννης ο Θεολόγος που έχει μετασταθεί είναι ακριβώς το ίδιο που λέτε? Όχι. Ο Άγιος Ιωάννης ο Θεολόγος έχει κοιμήθη, όπως και η Παναγία μας. Δεν άλλαξαν στον αέρα. Αυτοί κοιμήθησαν, αλλά μετά η χάρις του Θεού πήρε και τα σώματά τους. Μετά την κοίμησή τους όμως. Η μετάσταση δεν είναι ίδια με την αλλαγή, την αρπαγή εις αέρα δηλαδή. Προεικόνισε τους ανθρώπους της Δευτέρας παρουσίας του. Δηλαδή, εφόσον αυτό θα συμβεί σε ανθρώπους, επέτρεψε ο Θεός να συμβεί και στον προφήτη Ηλία, για να μην έχουν οι Ιουδαίοι και οποιοδήποτε άλλοι προ Χριστού να πούνε τι είναι αυτά τα πράγματα, τα καινούργια. Δεν είναι καθόλου καινούργια, είναι πολύ παλιά αυτά. Είμαστε πολλοί πιστεύουν ότι ο προφήτης Ηλίας ζει και ότι θα παρεμβεί. Ότι ζουν όλοι οι Άγιοι. Ναι. Εγώ εμείς Θεός ζώντον, ουχή νεκρόν, αλλά ζώντον. Ότι ζει ναι, αλλά όχι ότι είναι στην κατάσταση της φθοράς μου. Αλλήμον. Και τότε τι τον ερωτάζουμε, τι τον τιμούμε. Και η αλλαγή αρπαγή στον αέρα τι έγινε. Ο ένσαρκος άγγελος των προφήτων Ικρυπής, ο δεύτερος πρόδρομος της παρουσίας Χριστού, Ηλίας ο ένδοξος, άνωθεν καταπέμψας, Ελισαίο την χάριν, νόσους αποδιώκει και λεπρούς καθαρίζει, διώκε της τιμώσιν αυτών βρει